Τρυφερό χοιρινό μπρεζέ με σκόρδα και κρασί. Ένα ενιαίο κομμάτι χοιρινού λαιμού χωρίς κόκαλο, περίπου 2 κιλά. 8 με 10 σκελίδες σκόρδο κομμένες στη μέση. 2 ξερά κρεμμύδια. Αλάτι και πιπέρι. 300 ml λευκό ξηρό κρασί. 40 ml ελαιόλαδο. Χυμός από ένα λεμόνι. 800 ml νερό χλιαρό. Με ένα μυτερό μαχαίρι ανοίγουμε προσεκτικά τρύπες σχισμές στο χοιρινό και μέσα προσθέτουμε αλατοπίπερο και ένα κομμάτι σκόρδο. Αλατοπιπερώνουμε το κρέας από κάθε του πλευρά. Αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φοντουρίσμου. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας. Σε μια κατσαρόλα ρίχνουμε το ελαιόλαδο και το αφήνουμε να ζεσταθεί καλά. Τοποθετούμε το κομμάτι του κρέατος και το ροδίζουμε από όλες τις πλευρές. Αφού πάρει χρώμα παντού, ρίχνουμε τα κρεμμύδια σε χοντρά κομμάτια. Αν θέλουμε, μπορούμε να προσθέσουμε 2 με 3 σκελίδες ακόμη σκόρδο. Σβήνουμε με το κρασί και αφήνουμε για 3 με 4 λεπτά να βράσει για να εξατμιστεί το αλκοόλ. Προσθέτουμε το χλιαρό νερό. Ρίχνουμε λίγο ακόμη αλάτι και πιπέρι. Αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φοντουρίσμου. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας. Χαμηλώνουμε την ένταση της φωτιάς και αφήνουμε να βράσει το φαγητό σιγανά και αργά για 3 με 4 ώρες. Η ποσότητα της σάλτσας είναι μεγάλη. Τα κρεμμύδια έχουν λιώσει και σταδιακά βλέπουμε ότι η σάλτσα δένει. Μετά από τις 4 περίπου ώρες, όταν το μπρεζέ πια θα είναι έτοιμο, μαλακό και τρυφερό, προσθέτουμε το χυμό λεμονιού. Ανακοινούμε ελαφρά την κατσαρόλα και αφήνουμε λίγο ακόμη να βράσει με το καπάκι ανοιχτό. Το φαγητό είναι έτοιμο. Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε like και αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φοντουρίσμου. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας.